Η τραγική ζωή της Μέμας Σταθοπούλου. Η ηθοποιός Μέμα Σταθοπούλου ήταν μία από τις ωραιότερες Ελληνίδες του παλιού ελληνικού κινηματογράφου, που χάθηκε ξαφνικά όχι μόνο από την υποκριτική, αλλά και από τη ζωή. Η καριέρα της μπορεί να διήρκησε μόνο 8 χρόνια. Θα αρκούσε όμως και μία ταινία για να μείνει χαραγμένη η φυσιογνωμία της στη μνήμη μας, λόγω των αμυδιαλωτών ματιών της, του έντονου βλέμματός της και της διάχυτης γοητείας. Η Μέμα Σταθοπούλου, η οποία βαφτίστηκε Δήμητρα, πρωταγωνίστησε ή εμφανίστηκε κατά δική της δήλωση σε 39 ταινίες. Κάποιες από τις πιο γνωστές είναι «Η Παραστρατημένη», «Το κορίτσι της οργής», «Ένας μάγκας στα σαλόνια», «Ένας άφραγκος Ωνάσης» και «Οι σφαίρες δεν γυρίζουν πίσω». Οι δύο πρώτες ήταν μεταξύ των πολλών που έπαιξε στο πλάι του Θάνου Λιβαδίτη, με τον οποίο ήταν και ζευγάρι επί σειρά ετών και στη ζωή. Πέραν της εμφάνισής της, η Ελληνίδα ηθοποιός ήταν κατά γενική ομολογία και από τις πιο καλήγραμμες, κάτι που χρωστούσε στη μακρόχρονη ενασχόλησή της με το στίβο. Ήταν αθλήτρια της Παναχαϊκής με σημαντικές διακρίσεις στο άλμα εις ύψος, και ο λόγος που άφησε την Πάτρα για την Αθήνα αφότου τελείωσε το σχολείο ήταν για να δώσει εξετάσεις στη Γυμναστική Ακαδημία. Όταν όμως έφτασε στην Αθήνα, αποφάσισε να γραφτεί στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου, αλλάζοντας τον πλάνο της καριέρας της. Παράλληλα, παρακολούθησε μαθήματα υποκριτικής στη σχολή του Πέλου Κατσέλη. Ολοκλήρωσε τις σπουδές σε ηλικία 22 ετών το 1963 και μόλις ένα χρόνο αργότερα έκανε τον ντεμπούτο της στο θέατρο, στο πλευρό του μεγάλου Δημήτρη Χόρν και στην παράσταση Δικέφαλος Αητός. Όπως έχει δηλώσει, ο πρώτος επαγγελματικός ρόλος της καριέρας της, δίπλα σε ένα μύθο του θεάτρου, ήταν και η πιο ξεχωριστή στιγμή της καριέρας της. Την ίδια χρονιά ξεκίνησε να παίζει και στο κινηματογράφο. Ενώ όταν έγινε γνωστή, έκανε και αρκετές φωτογραφίες για τα περιοδικά της εποχής, όπως το Ρομάτζο, το Φαντάζιο και το Βεντέτα. Το «Ένα μάγκα στα σαλόνια» του 1969 ήταν από τις μεγαλύτερες επιτυχίες της. Υποδίθηκε ένα κακομαθημένο πλουσιοκόριτσο, κόρη εφοπλιστή, την οποία σώζει από βέβαιο θάνατο ένας ψαράς, ρόλο που είχε ενσαρκώσει ο Γιάννης Βόγλης. Με το Θάνο Λιβαδίτη δεν προχώρησαν σε γάμο. Η Μέμα Σταθοπούλου πέρασε στα σκαλιά της Εκκλησίας το 1975 με το βιομήχανο Δημήτρη Μαρούση. Ήταν μόλις 34 ετών, αλλά πήρε την απόφαση να αποσυρθεί από τον καλλιτεχνικό χώρο, προκειμένου να αφοσιωθεί στο ρόλο της μητέρας. Απέκτησε 2 παιδιά, ενώ μετά το χωρισμό της στη δεκαετία του 80 επέστρεψε στην Πάτρα και ασχολήθηκε με το εμπόριο, ανοίγοντας μπουτίκ γυναικείων ειδημάτων. Η Μέμα Σταθοπούλου χάθηκε σε ηλικία 57 ετών από καρκίνο. Το 1997 ξεκίνησαν τα προβλήματα υγείας. Η μάχη με τον καρκίνο διήρκησε 2 χρόνια και αποδείχτηκε άνηση στις 17 Οκτωβρίου του 1999. Θα μπορούσε να είχε σωθεί αν πήγαινε στους γιατρούς, όμως δεν πήγαινε. Είχαμε χωρίσει τότε, αλλά είχαμε άψογες σχέσεις μέχρι και το θάνατό της. Μην ξεχνάτε πως είχαμε 2 παιδιά και μόλις το έμαθα την πήρα τηλέφωνο. Της είπα: «Μέμα, έχεις παιδιά, έχεις υποχρεώσεις, πρέπει να πας στο γιατρό». Και έτσι πίστηκε και πήγε. Πίστευε ότι θα το ξεπεράσει από μόνη της, γιατί η Μέμα ήταν αντράκι. Δεν τα κατάφερε όμως, είχε υπογραμμίσει ο Δημήτρης Μαρούσης. Όταν είχε δώσει συνέντευξη και ο γιος του ζευγαριού, ο Κωνσταντίνος Μαρούσης, θυμάται τα τελευταία λόγια της μητέρας του, επισημαίνοντας πως την είχαν σπίτι. Δεν ήθελε να βλέπει κόσμο. 10 μέρες πρωτού πεθάνει, και ενώ ο καρκίνος είχε κάνει παντού μεταστάσεις και δεν μπορούσε να περπατήσει καθόλου, είχε πλήρη διάβια. Εκείνη το απόγευμα είχε πιάσει στα χέρια της ένα βιβλίο και διάβαζε. Παρατάει το βιβλίο και πιάνουμε μια κουβέντα που τελείωσε την επόμενη μέρα το πρωί. Εκεί μου είχε μιλήσει για όλη τη ζωή της. Πάνω στην κουβέντα μου λέει: «Ωραίος άνθρωπος ο πατέρας σου, να τον προσέχεις». Λίγο πριν τελειώσουμε την κουβέντα, πήγε τα νύχια στο χέρι μου και με δύναμη μου λέει: «Παιδί μου, πρόσεχε τη ζωή σου. Πρόσεχε τη ζωή σου». Η Μέμα Σταθοπούλου χάθηκε σε ηλικία 57 ετών από καρκίνο. 6 χρόνια μετά το θάνατό της, χάθηκε και σε τροχαίο δυστύχημα με μηχανή και η κόρη της, σε ηλικία μόλις 24 ετών.